Ξέρετε, η ζωή είναι ένα άγριο, απρόβλεπτο ταξίδι που κανείς μας δεν διάλεξε, αλλά εδώ είμαστε. Το ζούμε κάθε μέρα. Μερικές φορές πιάνω τον εαυτό μου να κάθεται και να σκέφτεται. Αναρωτιέμαι πώς έφτασα εδώ, τι σημαίνουν όλα αυτά και πού πάω μετά. Είναι σαν πολλά στη ζωή μπορεί να φαίνονται συνηθισμένα, αλλά αν προσέξεις πραγματικά, οι μικρές στιγμές, αυτές είναι που τελικά έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Το γέλιο που μοιραστήκατε με έναν φίλο, οι ήσυχες στιγμές μόνοι, οι στεναχώριες, οι νίκες, όλα αυτά διαμορφώνουν ποιος είσαι. Η ζωή δεν είναι να τα έχεις όλα λυμμένα. Ειλικρινά, κανείς δεν τα έχει. Η αλήθεια είναι ότι όλοι προσπαθούν όσο καλύτερα μπορούν, κάνουν λάθη, μαθαίνουν, μεγαλώνουν στην πορεία. Έχω μάθει ότι είναι εντάξει να σκοντάφτεις. Είναι εντάξει να νιώθεις χαμένος μερικές φορές. Παλιά νόμιζα ότι η ευτυχία ήταν ένας μεγάλος προορισμός, αλλά στην πραγματικότητα είναι οι μικρές χαρές. Λοιπόν, πάρε μια ανάσα, εκτίμησε το ταξίδι και θυμήσου, ό,τι και αν γίνει δεν είσαι μόνος σε όλο αυτό. Κάποιος εκεί έξω περπατάει τον δικό του δρόμο, ακριβώς όπως εσύ.